Γεια σου Μαρία, εύχομαι να είσαι πάντα καλά και να περνάς πάντοτε πάρα πολύ καλά και να έχεις μια καλή πορεία στο θέατρο και στις σπουδές οπωσδήποτε. Λοιπόν, είδα την παράσταση που κάνατε για το έτος ή για το χρονικό διάστημα που έχει περάσει. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η παράσταση, πάρα πολύ καλή δουλειά με βάση τους στόχους που βάζει το εκπαιδευτικό σύστημα που έχετε να αντιμετωπίσετε και να κατανοήσετε. Και το εκπαιδευτικό σύστημα, το οποίο παίρνετε μέρος, έχει σαν στόχο να μπορέσετε επάξια να ανταποκριθείτε σε δουλειές που θα δοθούν όταν μπείτε στην αγορά εργασίας. Και νομίζω ότι αυτό το έχετε δείξει ότι μπορείτε να ανταποκριθείτε. Όλοι σας. Πρώτον, η παράσταση σκηνοθετικά ήταν καλή, πολύ καλή θα έλεγα, είχε ορισμένα όμορφα στοιχεία και υποκριτικά εσείς ανταποκριθήκατε στις απαιτήσεις της παράστασης, τις σκηνοθετικές απαιτήσεις. Τις απαιτήσεις που είχε η παράσταση, δηλαδή όσο αφορά τη φόρμα. Η φόρμα είχε σαν στοιχείο, βασικό στοιχείο το αφηγηματικό και την κατάδειξη κοινωνικών και πολιτικών προβλημάτων. Αυτό ανταποκριθήκατε πάρα πολύ καλά όλοι οι ηθοποιοί και εσύ πάρα πολύ ωραία σε αυτό το επίπεδο. Αλλά το θέμα στο θέατρο δεν είναι η καταγραφή ή η κατανόηση του κειμένου που μας δίνει ο Ντάριο Φω, δηλαδή τα κοινωνικά, πολιτικά και τα ψυχολογικά επιδερμικά προβλήματα τα οποία έχει η μητέρα να αντιμετωπίσει. Εγώ πιστεύω ότι εκεί είναι και η αδυναμία, τώρα να περάσουμε στις αδυναμίες πέρα από τα θετικά. Η αδυναμία αυτού του είδους παραστάσεων, δηλαδή του αφηγηματικού θεάτρου και χρησιμοποιώντας και βάζοντας σαν κυρίαρχο ρόλο, σε κυρίαρχη θέση τη φόρμα, έτσι. Δηλαδή το ρυθμό, το τέμπο, ο τρόπος που θα υποθεί το κείμενο κτλ. Αυτό φάνηκε καθαρά ότι εσείς ακολουθήσατε κατά γράμμα και ιδιαίτερα εσύ Μαρία, κατά γράμμα τις οδηγίες του σκηνοθέτη. Δηλαδή και δεν άφησες διάδρομο στο να μπορέσει ο θεατής να δει εσένα. Δηλαδή το σώμα, τον οργανισμό της ηθοποιού, η οποία καταθέτει τον οργανισμό του εξ ολοκλήρου να μπει μέσα στις δοσμένες συνθήκες για να δούμε τι συμβαίνει με αυτόν τον ανθρώπινο οργανισμό όταν μπαίνει σε μια τέτοια σειρά συμβάντων και εξελίσσεται και αντιδράει. Πώς αντιδράει, από πού ξεκινάει και πού φτάνει. Αυτό δεν έγινε κατανοητό. Κατανοητό έγινε, δηλαδή αυτό που πήραμε σαν θεατές από την παράσταση ήταν το κοινωνικό θέμα, την κοινωνική αντίσταση, την κοινωνική αδικία, τα πολιτικά ζητήματα και το πόσο ένας άνθρωπος μπορεί να μπλεχτεί ή να αποκαρδιωθεί από πολιτικές αντιλήψεις ή από πολιτικές καταστάσεις που υπάρχουν γύρω του. Και για ποιον τρόπο. Το ότι στο τέλος λέει τον παπά Χαφιέ, το ότι στο τέλος ο γιος της αλλάζει τελείως και της λέει τι μάνα είσαι εσύ, δεν τρέπεις να κυκλοφορείς έτσι. Αυτά δεν δίνουν κανένα στοιχείο στη μητέρα. Έχασε το παιδί της, έχασε δηλαδή γι' αυτό που αγωνιζόταν μια ολόκληρη ζωή. Αυτό έτσι και λίγο. Με το που μπαίνει μέσα στην εκκλησία, με το που μπαίνει εκεί το έχει. Έχει ήδη χάσει το παιδί. Δεν θα το χάσει στο τέλος. Το βασικότερο δεν είναι το παιδί, έχει χάσει ολόκληρη τη ζωή της. Και το συνειδητοποιεί τώρα. Είναι μια κραυγή απέναντι στη ζωή που χάθηκε. Στη ζωή της που χάθηκε. Και αυτό, την κραυγή αυτή δεν την δίνεις, δεν την παίρνεις, δεν την κάνεις, δεν τη συμμερίζεσαι μαζί μας, δεν μας δίνεις, πώς το λένε, την αίσθηση, δεν μας δίνεις τα ερεθίσματα αυτά ούτως ώστε να μπορέσουμε να ακολουθήσουμε αυτή την πορεία, Μαρία. Την πορεία αυτής της εσωτερικής, την εσωτερική πορεία αυτής της γυναίκας. Και εσύ μπορείς κάλλιστα να το κάνεις αυτό. Τώρα, δεν λέω να πάει ο ηθοποιός ενάντια στις κατευθύνσεις που δίνει ή τον τρόπο που θέλει ένας σκηνοθέτης, ο οποίος
πάντοτε προσπαθεί να συμφωνήσει για την φόρμα με τους ηθοποιούς, γιατί αν δεν συμφωνηθεί με τους ηθοποιούς, οι ηθοποιοί δεν θα το φτιάξουν, δεν θα το κάνουν, δεν θα ακολουθήσουν τις συμβουλές, δεν θα ακολουθήσουν την πορεία του. Οπότε ναι, συμφωνήσαμε να το κάνουμε έτσι, σαν ηθοποιοί. Οκ. Λοιπόν, ο ηθοποιός όμως πάντοτε κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες πρέπει να ορθώνει σαν κυρίαρχο στοιχείο την επαφή του με το κοινό. Ο θεατής πρέπει να δει την πορεία μετεξέλιξης του χαρακτήρα μου, του οργανισμού μου μέσα σε αυτές τις δοσμένες συνθήκες. Εάν δεν το κάνω αυτό και μείνω πάνω στο να εξηγήσω το τι έγραψε ο συγγραφέας, δεν χρειάζομαι εκεί να υπάρχω σαν ηθοποιός. Για ποιο λόγο δηλαδή ο Ντάριο Φω δεν κάθισε να γράψει ένα πολιτικό φιρμάνι, ας πούμε, μια πολιτική ομιλία, και αναγκάστηκε να περάσει, ας πούμε, μέσα από φωτιά και σίδερο, που είναι ο προφορικός γραπτός λόγος, δηλαδή το θεατρικό κείμενο, που είναι πάρα πολύ σκληρό. Υπάρχουν συγγραφείς που θέλανε να γράψουν, μεγάλοι συγγραφείς, παραδείγματος χάρη ο Θέοντορ Φοντάνε, ο Γερμανός συγγραφέας, τεράστιες εμβέλειες. Μετά το Λέσινγκ θα λέγαμε αυτός, έτσι, και ο οποίος ήθελε να γράψει με τα μπούνια, ήθελε να γράψει θεατρικό έργο. Τα έσκιζε, ενώ έχει γράψει φοβερά ρομάνε, φοβερά μυθιστορήματα, διηγήματα, έτσι. Και το μοναδικό έργο, ας πούμε, που θα μπορούσε να είναι ένα μανιφέστο της θεατρικής παιδείας, έτσι, είναι το κάτω από την αχλαδιά, Unter Birnbaum που λέγεται, το οποίο είναι μία ματιά ενός θεατή από το παρτέρ, από την πλατεία, και βλέπει μια θεατρική παράσταση. Όλο το έργο είναι έτσι. Δηλαδή άμα το δεις βαθιά, όλο το έργο είναι γραμμένο κατά αυτόν τον τρόπο. Διηγείται μια θεατρική παράσταση. Και με αυτόν τον τρόπο διηγείται και καταγράφει και καταθέτει την άποψή του πώς θα πρέπει να γράφονται τα θεατρικά έργα και πώς θα πρέπει να ανεβαίνονται. Έτσι. Δηλαδή μια θεωρητική προσέγγιση της θεατρικής πράξης. Λοιπόν, άρα ο Ντάριο Φω δεν είναι ότι δεν μπορούσε να γράψει ένα πολιτικό διάγγελμα, να γράψει ένα πολιτικό κείμενο. Μπορούσε κάλλιστα. Έτσι, αυτό που γράφει όμως είναι πώς αυτές οι κοινωνικές συνθήκες, οι πολιτικές, οι κοινωνικές συνθήκες, οι οικονομικές, πώς καταγράφουν και πώς διαλύουν ή φέρουν τον ανθρώπινο οργανισμό σε καταστάσεις αδιεξόδου, σε κατάσταση αδιέξοδου, σε κατάσταση που είναι έτοιμος να εκραγεί, και σε κατάσταση που όταν ξεπερνάει αυτά τα όρια επέρχεται η κάθαρση. Τι σημαίνει η κάθαρση? Ότι ενώ βρίσκομαι σε μια κατάσταση πριν, με την πάροδο της θεατρικής παράστασης, δηλαδή στην πορεία του, στον χρόνο που πραγματώνεται η θεατρική παράσταση, αλλάζω και επέρχεται η κάθαρση σε μένα και στο κοινό. Κατανοώ και βλέπω μια διαφορετική κατάσταση. Μπαίνω σε ένα διαφορετικό κύκλο ζωής. Αυτό ήταν που έλειψε, ας πούμε, από την παράστασή σας. Αυτό δεν σημαίνει ότι η παράσταση δεν ήταν καλή, ήταν φοβερή. Απλώς εγώ θα ήθελα σε σένα ιδιαίτερα, Μαρία, να σου επιστήσω την προσοχή ότι δεν πρέπει να χάνεις ποτέ την επαφή σου με το κοινό. Θα πρέπει να επιδιώκεις το κοινό να έρθει κοντά σου, να παρακολουθεί από πού ξεκινάς, από το σημείο Α που ξεκινάς, πού έρχεται η κορύφωσή σου μέσα στην παράσταση και πού καταλήγεις, ποιος είναι ο επίλογο, πού καταλήγεις, πώς επέρχεται η κάθαρση, τι γίνεται καθαρός σε σένα. Αυτό πιστεύω θα πρέπει να το κάνεις παντού, όποιος και να είναι ο σκηνοθέτης, όποιες και να είναι οι σκηνοθετικές οδηγίες. Αυτό είναι το μεγαλείο του ταλέντου που έχεις και θα πρέπει να το ακολουθήσεις. Και από ό,τι είδα και τα παιδιά που ήταν στην παράσταση, αν και δεν μπόρεσαν δεν είχα τα περιθώρια, δεν τα ξέρω, δεν το γνωρίζω, από ό,τι είδα όμως είχαν πάθος. Δοθήκανε μέσα στην παράσταση, ακολουθήσανε πιστά και νομίζω ότι είναι και καλοί οι συνάδελφοί σου. Έτσι.
Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Η καλύτερη σου στιγμή ήταν εκεί που μιλάς με τη φωτογραφία. Έτσι. Και η πιο αδύνατη στιγμή είναι η κορύφωσή σου. Και γιατί δεν φτάνεις στην κορύφωση και έχεις την αίσθηση ότι τσιρίζεις. Γιατί δεν έχεις τίποτα μέσα. Είναι άδειο. Όταν πας μόνο τεχνικά, με βάση τη φόρμα, η φόρμα πάει μέχρι ένα σημείο. Έτσι, όταν είναι ρατσιονάλ, όταν καταγράφεται ρατσιονάλ όλη η παράσταση, όλη η κίνησή σου στη σκηνή. Όταν δεν αφήνεις το σώμα σου να μπορέσει να έχει μια πλήρη σχέση με αυτό που πραγματώνεται επί σκηνής, τότε στα σημεία που είναι στην κορύφωση αδυνατεί ο οργανισμός να το γεμίσει. Είναι κενό. Είναι δηλαδή σαν να έχεις ένα εμφαλτήριο, να πέταξες ψηλά και μετά βρέθηκες στον αέρα και δεν ήξερες πού να πας. Ήταν από κάτω κενό. Και εκεί επέρχεται ο φόβος. Η αδυναμία, ο φόβος ότι όπου εδώ πέρα τι γίνεται, προσπαθείς να βρεις χαλινάρια να πιαστείς, μην πέτσεις κάτω και τσαλακωθείς. Έτσι. Και αυτό τι είναι, φωνάζουμε. Υπερβαίνουμε δηλαδή τα όρια τα φωνητικά και έρχονται σαν να είναι τσιρίδες, σαν να είναι κραυγές και περνάμε από την άλλη μεριά της όχθης, δηλαδή περνάμε το τείχος. Έτσι. Λοιπόν, αυτά με πολύ αγάπη και πολύ σεβασμό στη δουλειά που κάνεις και ιδιαίτερα σε αυτή τη δουλειά, όχι μόνο εσύ αλλά και τα παιδιά που ολοκληρώσατε μαζί αυτή την παράσταση και στη σκηνοθέτηδα ή σκηνοθέτης, δεν ξέρω αν είναι άντρας ή κοπέλα ή γυναίκα. Τα συγχαρητήριά μου, κάνατε πάρα πολύ καλή δουλειά και νομίζω ότι θα σας δοθεί δυνατότητα να ολοκληρώσετε κατά τέτοιον τρόπο τις σπουδές σας που θα μπορείτε να ανταποκριθείτε και να ζητήσετε θα έχετε το δικαίωμα να ζητήσετε η αγορά του θεάτρου να καλύψει τις ανάγκες σας. Τις δικές σας και εσείς να καλύψετε τις ανάγκες που έχει η αγορά στο θέατρο. Έτσι. Φιλάκια κορίτσι μου, να σ' αγαπώ πάρα πολύ και παρακολουθώ τη δουλειά σου. Είσαι φοβερή. Φιλάκια. Ciao.